Στην Κεντρική Μακεδονία βρίσκεται ο μεγαλύτερος σε έκταση κάμπος της Ελλάδας. Εδώ καλλιεργούνται τα περισσότερα ροδάκινα και νεκταρίνια, βερίκοκα, κεράσια και δαμάσκηνα, με τις καλλιεργήσιμες εκτάσεις να φτάνουν στο 80% των αντίστοιχων όλης της χώρας. Εδώ καλλιεργείται επίσης το 85% του ρυζιού και το 30% του βαβακιού και των σιτηρών. Παράγεται σχεδόν το 50% του αγελαδινού γάλακτος, όπως και το 29% της βρώσιμης ελιάς, με κυρίαρχη την περίφημη χονδροελιά Χαλκιδικής. Στον Θερμαϊκό κόλπο συγκεντρώνεται περίπου το 90% της εγχώριας παραγωγής μυδιών. Στη Χαλκιδική βρίσκεται ένα από τα κέντρα της μελισσοκομείας της Ελλάδας, με σχεδόν το 1 τρίτο των μελισσοκόμων της χώρας, ενώ στη λίμνη Κερκίνη εκτρέφεται περίπου το 80% των βουβαϊών όλης της χώρας. Φημισμένα είναι τέλος πολλά προϊόντα όπως το ακτινίδιο πιερίας και τα κρασιά Νάουσας. Η Κεντρική Μακεδονία διαθέτει αναμφισβήτητα λοιπόν ένα από τα πιο πλούσια καλάθια αγροτικών προϊόντων της χώρας, με έντονο εξαγωγικό προσανατολισμό, ενώ πρωτογενής τομέας της συμμετέχει κατά 26% στην ακαθάριστη προστιθέμενη αξία του εγχώριου πρωτογενούς τομέα. Άραγε, πόσο θωρακισμένη είναι η Κεντρική Μακεδονία και η αγροτική της παραγωγή μπροστά στη μεγάλη πρόκληση της κλιματικής αλλαγής? Ποιες επιπτώσεις βιώνουν ήδη οι αγρότες της και ποιοι είναι οι φόβοι τους για το μέλλον? Σημειώνεται ότι η Κεντρική Μακεδονία είναι ένα από τα hot spot της κλιματικής αλλαγής στη χώρα μας, καθώς είναι μια από τις περιοχές που θερμαίνονται με τον ταχύτερο ρυθμό. Αναλυτικά μας εξηγεί ο Κώστας Λαγουβάρδος, Διευθυντής Ερευνών στο Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών και μέλος της επιστημονικής ομάδας Climate Book, η οποία ερευνά την κλιματική αποτίμηση ανά έτος για την Ελλάδα. Μελετώντας τα στοιχεία της μετρήσεις που έχουμε από όλες τις πηγές δεδομένων, βλέπουμε ότι τα τελευταία 30 χρόνια η μέση θερμοκρασία της Ελλάδας, σαν όλη η περιφέρεια της Ελλάδας, έχει αυξηθεί περίπου 1,5 βαθμό, που είναι μια πολύ σημαντική αύξηση, γιατί τα 30 χρόνια είναι ένα σχετικά μικρό χρονικό διάστημα. Αυτό επίσης που διαπιστώνουμε ότι αυτή η αύξηση δεν είναι ενιαία σε όλη τη χώρα. Ο 1,5 βαθμός είναι ένας μέσος όρος για όλη την Ελλάδα. Υπάρχουν περιοχές της χώρας που θερμαίνονται με μικρότερο ρυθμό, για παράδειγμα η Κρήτη ή τα νησιά, επειδή βρίσκονται πολύ κοντά στη θάλασσα. Η αύξηση της θερμοκρασίας μετριάζεται κάπως. Παραμένουν ζεστές περιοχές, αλλά η αύξηση της θερμοκρασίας εκεί είναι μικρότερη από ό,τι είναι σε περιοχές που είναι μακριά από τη θάλασσα, όπως η Δυτική ή η Κεντρική Μακεδονία, όπου εκεί βλέπουμε τα τελευταία 30 χρόνια η αύξηση της θερμοκρασίας να ξεπερνάει τους 2 βαθμούς. Η περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας είναι μια περιφέρεια που σε ένα μεγάλο της κομμάτι είναι μακριά από τη θάλασσα και μέσα είναι από τις περιοχές που θερμαίνονται με γρήγορο ρυθμό. Ο κύριος Λαγουβάρδος σημειώνει πως αυτή η αύξηση της θερμοκρασίας δεν εντοπίζεται μόνο στην ξηρά, αλλά και στη θάλασσα. Κοιτάξτε, είναι περιοχές στα βόρεια τμήματα των θαλασσών μας που ζεσταίνονται, όπως είπαμε, πολύ γρήγορα. Ο Θερμαϊκός, μάλιστα, είχε εντοπιστεί να έχει θερμοκρασίες που προσέγγισαν τους 30 βαθμούς και στο μεγάλο σκάφος που είχαμε το 21 και το 23. Επομένως, ζεσταίνεται η ξηρά, ζεσταίνεται και η θάλασσα. Και αυτό που ονομάζουμε θαλάσσιοι καύσονες, δηλαδή η πολύ μεγάλη αύξηση της επιφανειακής θερμοκρασίας της θάλασσας, έχει περιπτώσει και στα θαλάσσια οικοσυστήματα, αλλά και σε καλλιέργειες που έχουν σχέση με την αγροδιατροφή μας, όπως οι μυδοκαλλιέργειες. Οι μυδοκαλλιέργειες στον Θερμαϊκό επλήγησαν σε πολύ μεγάλο βαθμό από τους μεγάλους καύσονες που είχαμε στην περιοχή τα τελευταία καλοκαίρια. Η αύξηση της θερμοκρασίας είναι βέβαια μία μόνο από τις παραμέτρους που δείχνουν πώς εκδηλώνεται η κλιματική αλλαγή. Ο κύριος Λαγουβάρδος μας παρουσιάζει κάποιες ακόμη κρίσιμες παραμέτρους, ξεκινώντας από τις διαφορές στην ένταση των βροχοπτώσεων ή τη μείωση της χιονόπτωσης, με σημαντικές αρνητικές επιπτώσεις στον υδρολογικό κύκλο. Οι βροχές, αν τις κοιτάξει κανείς σε βάθος 30 ετίας, βλέπει ότι δεν έχουν μια σημαντική αλλαγή. Οι βροχές λίγο πολύ είναι οι ίδιες που πέφτουν στη χώρα μας. Υπάρχουν όμως κακές χρονιές και καλές χρονιές. Αυτό που έχουμε διαπιστώσει όμως είναι μια ποιοτική διαφορά στην βροχή, ότι γίνονται πιο συχνά οι ραγδαίες βροχοπτώσεις. Δηλαδή, όταν βρέχει, να βρέχει περισσότερο. Αυτό που αντιλαμβάνεστε δημιουργεί ένα μεγάλο θέμα, γιατί καταρχάς είναι μια έντονη ραγδαία βροχόπτωση δημιουργεί καταστροφές. Όπως επίσης, μια ραγδαία βροχόπτωση μπορεί να τη μετρήσουμε, πούμε, έπεσαν πάρα πολλά χιλιοστά βροχής, αλλά τελικά επειδή πέφτει πάρα πολύ γρήγορα δεν προλαβαίνει να απορροφηθεί, φεύγει με τους χυμάρους ή με την επιφανειακή απορροή στη θάλασσα και χάνεται αυτό το νερό. Προτιμούμε προφανώς, το ξέρουμε όλοι αυτό, πιο αργές και ποτιστικές βροχές, ώστε να έχουμε αποτέλεσμα. Ένα άλλο φαινόμενο που παίζει πολύ σημαντικό κομμάτι του υδρολογικού κύκλου, που είναι το χιόνι, λόγω της αύξησης της θερμοκρασίας, το χιόνι μειώνεται. Μειώνεται σε όλη την Ελλάδα. Και μειώνεται και στη Βόρεια Ελλάδα και στην Κεντρική Ελλάδα, παντού. Στην υπηρετικό κορμό της χώρας που έχουμε χιονοπτώσεις, έχει διαπιστωθεί ότι μια σημαντική μείωση και των ημερών που έχουμε χιονόστρωση, όσο και του συνολικού ύψους χιονιού μέσα στη χρονιά. Και αυτό έχει να κάνει με την αύξηση της θερμοκρασίας που είπαμε,
που έχει σαν αποτέλεσμα και η γραμμή του χιονιού, όπως λέμε, να ανεβαίνει υψηλότερα, σε μεγαλύτερα υψόμετρα και το ύψος του χιονιού να είναι μικρότερο. Δηλαδή, περισσότερη βροχή, λιγότερο χιόνι. Το χιόνι όμως είναι κάτι το οποίο είναι πολύ χρήσιμο στον υδρολογικό κύκλο, γιατί αντίθετα με την ραγδαία βροχή που λέγαμε πριν, όταν έχεις το αργό μάλλον λιώσιμο του χιονιού στο τέλος της άνοιξης, αρχές του καλοκαιριού, γίνεται, όπως το είπα, αργά, μπορεί να τροφοδοτεί πολύ πιο αποτελεσματικά τους υπόγειους τροφόρους ορίζοντες. Λιγότερο χιόνι, επομένως, σημαίνει και λιγότερα υδατικά αποθέματα στο τέλος της ημέρας. Το άλλο κομμάτι είναι η ξηρασία. Και αυτό το είδαμε για παράδειγμα στη Θεσσαλία, πάμε λίγο νοτιότερα από την Κεντρική Μακεδονία, που είχαμε τις μεγάλες πλημμύρες το Σεπτέμβριο του 2023 με τεράστια ύψη βροχής και φτάσαμε τον Οκτώβριο του 2024 λόγω της μεγάλης ξηρασίας. Ο Οκτώβριος του 2024 ήταν πολύ ξερός μήνας σε όλη τη χώρα, παρόλο που είναι αυτοκαιρινός μήνας. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να οργώσουν γιατί τα χωράφια ήταν ξερά τελείως από την ξηρασία που υπήρχε. Την αγωνία του για τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής στον αγροτικό τομέα της Κεντρικής Μακεδονίας και την ανάγκη ενός έγκαιρου σχεδιασμού για την αντιμετώπιση τους, εκφράζει ο πρόεδρος του Γεωτεχνικού Επιμελητηρίου Κεντρικής Μακεδονίας, Αθανάσιος Σαρόπουλος. Άλλωστε, το ΓΕΟΤΕ Κεντρικής Μακεδονίας ανέλαβε πρόσφατα την πρωτοβουλία και συγκρότησε επιστημονικές ομάδες εργασίας για την κατάθεση τεκμηριωμένων προτάσεων με στόχο την αντιμετώπιση των επιπτώσεων της κλιματικής κρίσης στην πρωτογενή παραγωγή και στο φυσικό περιβάλλον της περιοχής. Και ο κ. Σαρόπουλος κατέθεσε υπόμνημα με τα σχετικά πορίσματα στον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Τα φαινόμενα της κλιματικής κρίσης πιστεύω ότι εδώ στην Κεντρική Μακεδονία συζητούνται περισσότερο από 5 χρόνια ή 6. Να σας θυμίσω το 19 μόλις είχε γίνει οι εκλογές οι εθνικές, τις πρώτες μέρες και είχε εκλεγεί η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη, που έγινε εκείνος ο φοβερός τυφώνας ανεμοστόβλος στη Χαλκιδική που σάρωσε τα πάντα. Και είχαμε νεκρούς, θύματα και φοβερές καταστροφές. Αυτά δεν ήταν σύνηθι γεγονότα για την Κεντρική Μακεδονία και τη Χαλκιδική. Με βάση τα επιστημονικά δεδομένα, η περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας θερμαίνεται ταχύτερα από την υπόλοιπη Ελλάδα. Πράγμα το οποίο δεν έχει ακόμα εξηγηθεί. Υπάρχουν κάποιες θεωρίες, αλλά τα νούμερα που υπάρχουν μέχρι τώρα δείχνουν ότι η Κεντρική Μακεδονία θερμαίνεται με ταχύτερο ρυθμό από ότι η Θεσσαλία ή η Νότια Ελλάδα. Και η Κεντρική Μακεδονία δυστυχώς έχει και μεγαλύτερο πρόβλημα γιατί έχει όσον αφορά το καλλιεργητικό της προφίλ καλλιέργειες που απαιτούσαν μια μεταβατικό κλίμα, όχι το καθαρά μεσογειακό. Γι' αυτό και υπήρχαν όλες αυτές οι δεντρώδεις καλλιέργειες των φιλοβόλων δέντρων, το ροδάκινο, το βερίκοκο και το ακτινίδιο, το κεράσι, γιατί ακριβώς υπήρχε αρκετό ψύχος το χειμώνα για να μπορέσουν να ευδοκιμήσουν αυτές τις καλλιέργειες. Γιατί αυτές τις καλλιέργειες θέλουν κάποιες ώρες κρύου το χειμώνα για να μπορέσουν να ανθίσουν και να παράξουν ικανοποιητικά. Κρύο το οποίο πλέον, όπως βλέπετε, δεν υπάρχει. Άρα εδώ δεν είναι μόνο τα ακραία καιρικά φαινόμενα ότι θα γίνει μια ισχυρή νεροποντή η οποία θα δημιουργήσει πρόβλημα καταστροφής ή να χαλάζει με μεγαλύτερους χαλαζόγωγους πλέον καταγράφεται αυτό. Δεν το λέω έτσι τυχαία. Ή πιο συχνά που θα κάνει ζημιές όπως χαλαζόπτωση, αλλά δεν θα υπάρχει δυνατότητα ευδοκίμησης καλλιεργιών με την αλλαγή του κλίματος, οι οποίες ήταν σε μεταβατικό κομμάτι εδώ. Δηλαδή δεν μπορούσε να τις καλλιεργήσει πιο νότια, δεν είχε αρκετό κρύο. Θερμενόμενοι και την Μακεδονία θα φύγουν από εδώ και θα πάνε σε πιο βορειές χώρες, αλλά θα φύγουν από την Ελλάδα. Τι σημαίνουν όλα τα παραπάνω για συγκεκριμένες καλλιέργειες της Κεντρικής Μακεδονίας? Ο κύριος Σαρόπουλος μας δίνει παραδείγματα. Το βερίκοκο έχει σοβαρά προβλήματα. Είχαμε πτώσεις σημαντικές στην παραγωγή του βερίκοκου και από ό,τι μαθαίνω και μιλάμε με το Ινστιτούτο το Φιλοβόλων Δέντρων της Νάουσας, οι μισές ποικιλίες τουλάχιστον του βερίκοκου έχουν θεραπευτήσει σε ψύχος μεγαλύτερες από το ψύχος που υπάρχει πλέον με την κλιματική αλλαγή στην Κεντρική Μακεδονία. Άρα πρέπει και εκεί να γίνουν αλλαγές ποικιλιών στο βερίκοκο και στο ροδάκινο, σε μικρότερο ποσοστό στο ροδάκινο. Και βγαίνουν και προβλήματα ασθενειών. Δηλαδή, προσέξτε να δείτε, αυτές οι αλλαγές κλιματικές και η εξασθένηση δέντρων δημιουργεί και μεγαλύτερα προβλήματα ασθενειών. Όπως είχαμε ένα σοβαρό σύμπλεγμα ιώσεων στην ροδάκινο φέτος που δημιούργησε μεγάλο πρόβλημα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν συσχετίζεται με την κλιματική κρίση. Εκεί που έχουμε μεγάλες ζημίες επίσης, πέραν από την δεντροκομεία και την αμπελοκαλλιέργεια, είναι στα οποιαδήποτε ξηρική καλλιέργεια. Φέτος είχαμε ζημιά της τάξης κοντά του 50% στα σιτηρά που δεν αρδεύονται. Στον Ηλίανθο, που είναι και αρινός στην ανέκηση εποχή του καλοκαιριού, είχαμε 70-80% καταστροφή. Φτάσαμε να έχουμε ζημία σε προϊόντα αρδεύσιμα. Ειδικά στο καλαμπόκι. Είχαμε 40% μείωση της απόδοσης του καλαμποκιού που αρδεύεται κανονικά. Και ειδικά στον κάμπο που αρδεύεται μέσα από τα ποτάμια ήταν μικρότερη ζημία. Εκεί που ήταν γύρω από τις λίμνες της Βόλβης που έχει πολλά καλαμπόκια που ξέρετε και κτηνοτροφικές μονάδες, δεν μπορούσαν οι γεωτρήσεις, χαλούσανε για να αντέξουν το πολύ νερό που χρειαζόταν. Όταν είχες
το βράδυ, επί μια εβδομάδα που είχε φέτος 35 βαθμούς Κελσίου νυχτερινή, δημιουργεί μια τρομερή εξάτμιση υδροπνοή, ένα τρομερό πρόβλημα ανάγκης εξάτμισης που δεν μπορούσαν οι παροχές των γεωτρήσεων που υπάρχουν στις λίμνες του Λαγκαδά να το καλύψουν. Με αποτέλεσμα να έχει αρδευόμενη καλλιέργεια, αλλά να μην φτάνει το νερό. Ειδικά σε περίοδους ευαίσθητες για το καλαμπόκι, όπως είναι η επικονίαση του καλαμποκιού. Και πάθαν μεγάλες δημιουργίες, πολύ μεγαλύτερες από το 40% στην περιοχή εκεί, σε μια αρδεύσιμη καλλιέργεια. Ακόμα και στο βαμβάκι στην περιοχή εκείνη υπήρξαν προβλήματα. Είναι μάλλον εύκολα κατανοητό σε οποιονδήποτε ο τρόπος με τον οποίο η έλλειψη νερού επηρεάζει τις καλλιέργειες. Για όποιον όμως δεν γνωρίζει από γεωπονία, ίσως δεν γίνεται κατανοητό πώς η αύξηση της θερμοκρασίας έχει τις πολύ σοβαρές επιπτώσεις που περιέγραψε ο κύριος Σαρόπουλος στο Βερίκοκο, στο Ροδάκινο, στο Κεράσι, με την προειδοποίηση πως ίσως δούμε αυτές τις δενδρώδεις καλλιέργειες που ευδοκιμούν στην Κεντρική Μακεδονία να φεύγουν από την Ελλάδα προς βορειότερες και ψυχρότερες περιοχές. Την εξήγηση μας δίνει ο Χρήστος Τσαντίλας, εδαφολόγος, πρώην διευθυντής του Ινστιτούτου Βιομηχανικών και Κτηνοτροφικών Φυτών στον Ελληνικό Γεωργικό Οργανισμό Δήμητρα. Σε ό,τι αφορά το πρώτο χαρακτηριστικό, τη θερμοκρασία, συμβαίνει το εξής. Τα φυτά δεν έχουν όλα τις ίδιες θερμοκρασιακές ανάγκες, έχουν διάφορες έτσι ιδιομορφίες ως προς αυτό. Για παράδειγμα, ορισμένα φυτά προκειμένου να μπορέσουν την επόμενη περίοδο να καρποφορήσουν, να δημιουργήσουν άνθη και στη συνέχεια καρπούς, χρειάζεται το χειμώνα να έχουν ένα αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα με χαμηλές θερμοκρασίες, οι οποίες πρέπει να είναι γύρω στο 0 πολλές φορές και κάτω από το 0, όχι όμως πολύ κάτω από το 0, γιατί τότε έχουμε παγετό που δημιουργεί άλλο πρόβλημα. Εάν λοιπόν οι θερμοκρασίες, κάτι που συμβαίνει το τελευταίο διάστημα του χειμώνα, δεν είναι τόσο χαμηλές, δεν συγκεντρώνεται ο αριθμός κρύων ημερών που χρειάζονται τα φυτά να δημιουργήσουν άνθη και καρπούς στην επόμενη περίοδο, μειώνεται αυτόματα η φυτική παραγωγή. Για παράδειγμα, αυτό το είδαμε το φαινόμενο έντονα τα τελευταία χρόνια στην παραγωγή της ελιάς. Η απόδοση της οποίας μειώθηκε λόγω του ότι οι χειμώνες ήταν θερμοί, δεν συγκεντρώνονταν οι ημέρες ψύχους που χρειάζεται η καλλιέργεια, με αποτέλεσμα την επόμενη περίοδο να μην είχαμε μεγάλη ανθοφορία, επομένως και μεγάλη καρποφορία. Και αυτό συμβαίνει σε πολλά φυτά, δεντρώδεις κυρίως καλλιέργειες. Αυτό είναι η μία πλευρά. Η άλλη πλευρά είναι η εξής. Εάν οι θερμοκρασίες του καλοκαιριού ή της άνοιξης είναι πολύ αυξημένες, αυτό έχει ως συνέπεια μεγάλη κατηγορία φυτών, τα φυτά της κατηγορίας C3 που λέμε, τα οποία είναι τα περισσότερα και στη χώρα μας αλλά και γενικότερα στον κόσμο, να μην αντέχουν αυτές τις θερμοκρασίες, να μην μπορεί να ολοκληρώσουν τον κύκλο τους, να μην μπορούν στο τέλος να δημιουργήσουν έτσι καλή γεωργική παραγωγή. Ένας άλλος τρόπος με τον οποίο επηρεάζεται η φυτική παραγωγή λόγω της κλιματικής αλλαγής σχετίζεται με τη λειτουργία του εδάφους. Μας εξηγεί και πάλι ο κύριος Τσαντίλας. Η κλιματική αλλαγή μέσω των χαρακτηριστικών της θερμοκρασίας και της βροχόπτωσης παίζει σημαντικό ρόλο στη λειτουργία του εδάφους που έχει σχέση με την ανάπτυξη των φυτών. Αν η θερμοκρασία είναι υπερβολικά μεγάλη, αυτό επηρεάζει τις λειτουργίες του εδάφους, αυτό οδηγεί σε απώλεια άνθρακα από το έδαφος, οργανικής ουσίας από το έδαφος, που οξυδώνεται στις μεγάλες θερμοκρασίες και με την κατεργασία που γίνεται για να έχουμε την γεωργική παραγωγή, με αποτέλεσμα στο τέλος η λειτουργία αυτή του εδάφους που είναι το μέσο ανάπτυξης των φυτών να μειώνεται, να υποβαθμίζεται, να μειώνεται έτσι η απόδοση των φυτών και στο τέλος η γεωργική παραγωγή. Είναι ένας πρώτος τρόπος. Τώρα, επίσης, το κλίμα επηρεάζει το έδαφος και μέσω αυτού τη γεωργική παραγωγή με την εκδήλωση ακραίων καιρικών φαινομένων, τα οποία μπορεί να οδηγήσουν
σε καταστάσεις που μειώνεται η παραγωγικότητα του εδάφους. Για παράδειγμα, ακραία καιρικά φαινόμενα που έχουν σχέση με μεγάλες βροχοπτώσεις μπορούν να δημιουργήσουν το γνωστό φαινόμενο της διάβρωσης των εδαφών, που σημαίνει απώλεια της οργανικής τους ουσίας, απώλεια της παραγωγικής τους ικανότητας και μέσω αυτής απώλειας της γεωργικής παραγωγής. Άρα λοιπόν το κλίμα μέσω του εδάφους και της επίδρασης που έχει στις βασικές του λειτουργίες, στο τέλος επηρεάζει την γεωργική παραγωγή, τη φυτική παραγωγή. Η Κατερίνα Καραμανόλη είναι καθηγήτρια φυσιολογίας φυτού στο τμήμα Γεωπονίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Συζητώντας μαζί της, καταλαβαίνουμε την πολυπλοκότητα των οικοσυστημάτων και την ανάγκη ο άνθρωπος να συνειδητοποιήσει ότι είναι απλώς ένα μέρος τους. Εξάλλου, αυτό που διακυβεύεται είναι η ίδια η τροφή του. Τα οικοσυστήματα είναι σύνολα ή αν θέλετε κοινωνίες οργανισμών, διαφορετικών οργανισμών, οι οποίοι ολοκληρώνουν επιτυχώς το κύκλο ζωής τους, αλληλεπιδρώντας και με άλλους οργανισμούς εκεί στα οικοσυστήματα, σε συγκεκριμένες συνθήκες θερμοκρασίας, υγρασίας, περιβάλλοντος γενικότερα. Βιώνοντας όλοι μας αυτές τις μεταβολές στις συνθήκες περιβάλλοντος, δηλαδή αύξηση ή ραγδαία της θερμοκρασίας, μείωση των βροχοπτώσεων και γενικότερα την αύξηση των ξηροθερμικών συνθήκων, αντιλαμβανόμαστε ότι αυτές οι αλλαγές επηρεάζουν και τους οργανισμούς στα οικοσυστήματα. Φυσικά, οι ισορροπίες μεταβάλλονται και πολλές φορές χρειάζεται μάλλον πολύτιμος χρόνος για να γίνει η προσαρμογή των οργανισμών στις νέες συνθήκες και μοιραία κάποιοι οργανισμοί δεν καταφέρνουν να επιβιώσουν εν τέλει, μη μπορώντας να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις αλλαγές του περιβάλλοντος. Όταν οι μεταβολές οι περιβαλλοντικές είναι εκτός εύρους επιβίωσης των οργανισμών, ναι, θα πρέπει να προσαρμοστούν οι οργανισμοί στις νέες συνθήκες. Αυτό καταλαβαίνετε ότι μειώνει και τη βιοποικιλότητα και, για παράδειγμα, έχει γίνει μεγάλος λόγος για τις κοραλλιογενείς υφάλους. Και ξέρουμε ήδη ότι αν η αύξηση της θερμοκρασίας στη θάλασσα είναι περίπου στους 2 βαθμούς Κελσίου ως το 2050, αναμένεται δραματική μείωση, σχεδόν 99% των κοραλλιογενών υφάλων, με ό,τι αυτό μπορεί να επιφέρει στις ισορροπίες της θάλασσας. Αντίστοιχα, έχουμε μείωση ή αλλαγή, αν θέλετε, της κατανομής των οργανισμών στην ξηρά. Για παράδειγμα, και για να έρθουμε και στα πιο πολύ στα δικά μας, στα αγροτικά, έχουμε δει εδώ στην Ελλάδα πώς έχει μεταφερθεί η καλλιέργεια της ελιάς από τις νότιες περιοχές στη Βόρεια Ελλάδα, έτσι, και ακόμα βορειότερα, και ήδη σε παραδοσιακοί ελαιώνες μη αρδευόμενοι νοτιότερα, έχουν προβλήματα και παραγωγής αλλά και επιβίωσης ακόμα. Νομίζω ότι υπάρχει λόγος ανησυχίας, ακριβώς επειδή αυτές οι μεταβαλλόμενες συνθήκες επηρεάζουν πολύ τους διαφορετικούς οργανισμούς. Για παράδειγμα, πολλοί μικροοργανισμοί, φυτοπαθογόνοι και φυτοφάγα έντομα έχουν μεγαλύτερους κύκλους ζωής μέσα στην χρονιά, μέσα στο έτος, ακριβώς επειδή οι θερμοκρασίες είναι υψηλότερες ή μπορεί να εξαπλωθούν σε μεγαλύτερες περιοχές και άρα να αποτελούν προβλήματα για την καλλιέργεια. Επίσης, μπορεί να έχουμε θέματα συγχρονισμού, δηλαδή μπορεί οι επικονιαστές και οι ανθοφορίες, που καταλαβαίνετε ότι πρέπει να ταιριάζουν, μπορεί λόγω ακριβώς των συνθηκών θερμοκρασίας, υγρασίας ή άλλων συνθηκών περιβάλλοντος, να μην μπορούν να συντονιστούν. Όλα αυτά είναι ζητήματα που επηρεάζουν την αγροτική παραγωγή σίγουρα. Και ο άνθρωπος επηρεάζεται, γιατί είναι μέρος αυτών των οικοσυστημάτων. Δεν μπορούμε να το βγάλουμε εκτός συνθήκης. Και επίσης είναι, αν θέλετε, και στην κορυφή μιας διατροφικής αλυσίδας, που θα πρέπει να μην σπάσει σε κανένα σημείο της. Άρα, αν έχουμε
κάποιους οργανισμούς που δεν επιβιώνουν. Έχουμε λοιπόν μείωση της βιοποικιλότητας. Έχουμε σπάσιμο της διατροφικής αλυσίδας. Σαφώς θα επηρεάζεται και η διατροφή του ανθρώπου. Σαφώς θα έχουμε πρόβλημα. Η κυρία Καραμανόλη σημειώνει ότι λόγω των επιπτώσεων της κλιματικής κρίσης εγείρονται πλέον ζητήματα διατροφικής επάρκειας, με τις προβλέψεις για το μέλλον να προειδοποιούν για ακόμα μεγαλύτερη μείωση στην παραγωγή βασικών προϊόντων διατροφής. Ένας τρόπος που μπορούμε ήδη να καταλάβουμε το πρόβλημα είναι παρατηρώντας τις αυξημένες τιμές των προϊόντων στο ράφι. Έχουμε αντιμετωπίσει πριν από 2 χρόνια τη μεγάλη μείωση παραγωγής στη Θεσσαλία λόγω των πλημμυρών, τότε με το φαινόμενο Ντάνιελ. Έχουμε την ίδια εποχή, την ίδια χρονιά έχουμε την ακαρπία της ελιάς και άρα θυμόμαστε καλά την αύξηση της τιμής του ελαιολάδου εκείνη την περίοδο. Πέρυσι είχαμε μεγάλη μείωση στην παραγωγή στο μέλι, ειδικά στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Μερικά παραδείγματα από μειωμένη παραγωγή και άρα μειωμένη επάρκεια προϊόντων, το οποίο μπορεί στο μέλλον να είναι ακόμα μεγαλύτερο. Δεν ξέρω αν ακούσατε, η τελευταία αύξηση στην προϊόντα καφέ έχει αποδοθεί σε μειωμένη παραγωγή. Όντως είναι αλήθεια. Τόσο το καφέ ότεντρο όσο και το κακόβρετο θέλουν συγκεκριμένες συνθήκες υγρασίας και θερμοκρασίας. Είναι στενά κάπως τα όρια στα οποία αναπτύσσονται και παράγουν. Και φαίνεται ότι υπάρχει πρόβλημα στην παραγωγή, το οποίο θα είναι εντονότερο τα επόμενα χρόνια και έχουν πρόβλημα επίσης και με τους επικοινωνιαστές τους. Επιπλέον, και για να μιλήσουμε για το τι περιμένουμε ως προς την διατροφική επάρκεια, οι έρευνες και προβλέψεις δείχνουν ότι μέχρι το 2050 θα έχουμε σε βασικά προϊόντα διατροφής μειωμένη παραγωγή. Για το καλαμπόκι ειδικά αναμένεται μια μείωση της τάξης του 25 περίπου %, αλλά μειωμένη παραγωγή και στο ρύζι και στην πατάτα αναμένεται. Επίσης, για κάποια προϊόντα βασικής διατροφής όπως το σιτάρι, γενικώς τα σιτηρά, αναμένεται να μετατοπιστεί η καλλιέργειά τους και η παραγωγή βορειότερα, άρα θα έχουμε κατά τόπους περιορισμό της παραγωγής και ενδεχομένως διατροφική ανεπάρκεια για συγκεκριμένους πληθυσμούς. Οι επιστήμονες είναι ξεκάθαροι. Η κλιματική κρίση είναι εδώ και οι συνέπειές της είναι ήδη ορατές, είτε με την εκδήλωση ακραίων καιρικών φαινομένων όπως στη Θεσσαλία, είτε με τη σταδιακή μεταβολή κρίσιμων παραμέτρων για την αγροτική παραγωγή, όπως η θερμοκρασία, η βροχή, το έδαφος. Η κλιματική αλλαγή επηρεάζει την καρδιά, την καρδιά των αναγκών του ανθρώπου, την τροφή του. Και αν φτάσουμε σε αυτή την κατάσταση, τα προβλήματα πια θα είναι ανεξέλεγκτα. Πλέον είμαστε στην πολύ καλή θέση να έχουμε πολλά δεδομένα. Είτε από επίγειους σταθμούς όπως καλή ώρα εδώ, είτε από δορυφορικά δεδομένα, από άλλες πηγές δεδομένων, ώστε να παρακολουθούμε τον καιρό και το κλίμα της περιοχής μας, του πλανήτη μας. Έχουμε πολλά δεδομένα, πρέπει να τα αξιοποιήσουμε σωστά όμως και να πάρουμε τα σωστά συμπεράσματα, ώστε να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις. Γιατί πιστέψτε με, η κλιματική κρίση δεν πρόκειται να σταματήσει και μόνο που υπάρχουν αυτά τα τεράστια οικονομικά και πολιτικά συμφέροντα και μόνο που εκλέθηκε ο πρόεδρος Τραμπ στην Αμερική, είμαστε υποχρεωμένοι και τιμωρημένοι, να σας το πω, να ζήσουμε την κλιματική κρίση στο χειρότερο σενάριό της. Είναι δεδομένο αυτό. Άρα το μόνο που μπορούμε να κάνουμε, είναι να προσπαθήσουμε να επιβιώσουμε.